Είπα, εμείς δεν μένουμε με τίποτα. Τι? Δεν μένουμε, αν πηγαίναμε μπροστά, δεν μέναμε. Θα βάλουμε τα γρήγορα. Όσο το έκαμε μπροστά είναι χειρότερο. Το έκαμε μπροστά και σε πέντωσε ο κόλλο. Γέμισε χιόνια από κάτω, έβαλε χιόνια από κάτω. Εγώ. Έλα, να σε κάνω κομμάτι. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Έχεις εδώ ριχά είναι. Είναι κατηγορείται πια κλειστά τα στόματα. Κλειστά τα στόματα, δεν θέλω να καπάω. Λένε να γυρίσουμε κατά εδώ λίγο να βλέπουμε τον δρόμο. Θα μπορέσουμε και γυρίσουμε στον δρόμο, καλά θα είμαστε. Όχι, κάνω λίγο κι άλλο προς τα πηγά. Σε παίρνει. Πολύ ωραία. Μην μου μιλάτε. Μην με πια στο λάθος. Δεν έμαθα. Γιώργο, άμα βρεις πάνω λίγο μέσα πάρουμε λίγο το φάρμακο μου, ρε φίλε. Τι φάρμακο, δεν πουλάνε τσιγάρα κατά εδώ. Έχω ένα φάρμακο να πάρω. Ορφανίδης. Δεν πουλάνε τσιγάρα κατά εδώ. Στο ξερομόρι Το μέσα. βρήκες. Τον έβγαλες έξω για να τον βρω. Τον έβγαλες έξω. Το κτίριο το βρήκες, βγαίνει ο θανάτος έξω, αυτό λέω. Μαγκίτσες, η Γιαννάκη, μαγκίτσες είναι αυτές. Όχι, δεν το βρήκα, μου κατεβαίνω τον δρόμο. Πάω πάνω κάτω. Βγαίνω δεξιά ένα μεγάλο κτίριο, γράφει Αγγελίνας Παπακοσταντίνου. Εγώ, όλα άσπρα φίλε. Να το βρούμε τον δρόμο. Η ρεζιά μας παντός. Σκεπάστηκε η κιόλα. Στάθηκε 5 λεπτά. Μα γουρούνι είναι εκείνο ρε. Όχι ρε, Ζαργκάδι. Εκείνο σου λέει έμεινε εκεί κάτω. Από την ώρα που περάσαμε πριν είναι εκεί. Πώς το εξηγείς ότι αυτό το κομμάτι τώρα το πέρα Για να δεν βγαίνει έχει. και έξω βοήθεια θέλει αυτός. Μα είναι και χρηματοαποστολή ρε πούστη. Την πλέρωσε. Την πλέρωσε ο δικός σου. Φίλε, σταμάτα από τώρα πάντα φρένει. Γιατί? Από τώρα πάντα φρένει γιατί. Λέει την πλέρωσε ο δικός σου. Λοιπόν, να το βοηθήσουμε να κάνουμε λίγο έπιση, να το σπρώξουμε. Τι να κάνεις, άμα δεν έχει καμιά έλξη εδώ.